Hello guys, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα μάθουμε να φτιάχνουμε ένα καναπέ στο Minecraft, αλλά θα μπορούμε να κάτσουμε. Οκ, παίρνουμε για αρχή τέτοια blocks, μετά παίρνουμε εδώ τέτοια blocks, μετά πηγαίνουμε εδώ πέρα ουσικά, παίρνουμε ένα τέτοιο, πάμε να το φτιάξουμε. Πρώτα σπάμε 4 blocks, βάζουμε 3 εδώ, 3 εδώ και άλλα 3 εδώ και βάζουμε εδώ, περιμένετε. Όχι έτσι. Πρέπει να είναι έτσι. Ναι, έτσι. Αλλά αυτό έτσι. Αυτό λέω να είναι έτσι. Δείτε. Θα κάνω τώρα εγώ. Έτσι. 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 Έτσι και έτσι, έτσι, εδώ, εδώ και εδώ και είναι έτοιμος. Δείτε πώς μπορείτε να κάτσετε έτσι και να δείτε τι ώρα να φτιάξετε. Τα λέμε